Προσπαθώ να γράψω βίντεο. Και το μπορείς? Ναι, το γράφω. Είσαι σίγουρος? Έλα μωρέ, πάμε! Άγγελε! Έλα! Άλλη μία, άλλη μία. Πασαρία, κάνω τόνια την πλατεία. Είσαι ωραίος. Ναι, έτοιμο. Κάτσε, έκανε χώρο τώρα, μην ξανοίγεις. Έλα πάμε! Έλα ρε παιδί μου, τι πράγμα είναι αυτό σήμερα. Εν τω μεταξύ θα καυγίζουν και τα σκυλιά σήμερα καθόλου. Τίποτα. Σήμερα βλέπω ψυχαλίζει και είναι... Σκορπίσανε κιόλας. Πού είναι? Πίσω Πήγα είναι. ρε μισή. Έλα μη βάλεις τις φωνές. Κουδουνάκια! Κάτσε, σου πιάσω εγώ αυτό. Να σου πιάσω εγώ αυτό, πατάς εσύ το άλλο. Έλα και λίγο ανηφόρα γιατί κρυώσαμε. Ειρήνη! Πες μας κάτι. Hello. Μόνο αυτό έχεις να μας πεις. Καλά, καλά, όλα καλά. Αχιλλέα! Πες μας κάτι. Πες μας κάτι, Αχιλλέα. Καλά που δεν μίλησε. Ρε Προγεννάτης, κανείς τρόπα έχει που το πάνε καλά. Κανείς όμως. Άμα δεις πως της κόνη, τρόπα. Έχει χρόνο καθυστέρηση, δηλαδή. Όταν τρώεις το κοσάρικο, για να γεμίσει το ποτήρι, καταλάβω στο πόσο μεγάλο είναι το ποτήρι. Γεμίσει λίγο πολύ ώρα. Έλα, Ευρυπίδη, πες κάτι. Πες και πέφτω. Άγγελε! Μίλα! Οι αλήτες τον πάρουν ας πούμε και τα σκυλιάδες, τα σκυλιά και τα σκυλιάδες που λένε Ποιος άρα μιλάει εδώ για αλήτες? και καλά με τους ποδηλάτες. Τι αυτό ήτανε? Τι έκανε παιδιά? Έλα δεν θέλω τέτοια. Γεια σας, είμαστε από τους ΓΑΒ. Τι έχετε να δηλώσετε για την ποδηλατοδρομία που γίνεται στην πόλη του Βόλου? Απλά τα σπάει. Τι σπάει δηλαδή? Σπάει ζάντες, πρόσεχε. Λήψη 2892, πάμε. Περαστικός ήμουνα. Λέμε λήψη 2852, πάμε, τάκ. Αν χωρίς χέρια πάει. Κάπως έτσι βγήκε το ΚΑΠ. Κάπως έτσι τράβαγε ένας. Αλήθεια λες. Όχι. Θα μπορούσε όμως. Πάμε. Τι ακολουθεί μετά την ποδηλατοδρομία? Τι κάνεις, βάζεις βίντεο. Και με παίρνεις τόσο κοντά. Ναι, Γιατί? ένα πολύ κοντινό. Και τώρα λέω να πάω και τη Μαρίδα. Ωραία πράγμα. Πετάγονται πυροτεχνήματα, άμα βλέπετε.
guess you're right. If I wake up in your mind, I guess you're right. I guess you're smart, 'cause I'm taken by you, taken